Βήμα 17. Εγκατάσταση του συστήματος απομόνωσης κραδασμών. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το σασί που είχαμε δημιουργήσει στα προηγούμενα βήματα. Αυτά τα ειδικές βάσεις από σιλικόνη, είναι πολύ ευαίσθητο υλικό που απορροφά ουσιαστικά τους κραδασμούς, και το σύστημα του ελεκτή από τα προηγούμενα βήματα. Τοποθετούμε τα λάστιχα σιλικόνης σε αυτά τα σημεία που υπάρχουν εδώ ειδικές τρύπες. Μπαίνουν πολύ εύκολα, με ένα εργαλείο ίσως χρειαστεί να σπρώξουμε. Έχει πιάσει, σιγουρευόμαστε γι' αυτό. Ομοίως και στο δεύτερο. Ωραία. Ωραία, πολύ ωραία. Έχουμε σιγουρευτεί ότι έχουν πιάσει. Ωραία. Και κατόπιν τοποθετούμε τον ελεκτή, το σύστημα του ελεκτή. Προσέχουμε, εδώ είναι το μπροστά, τα δύο ασημένια. Εδώ ο ελεκτής μας κοιτάει προς τα μπρος, πάλι περνώντας μέσα από τις τρύπες αυτές. Ωραία. Βλέπουμε πόσο εύκολο και πόσο λειτουργικό είναι. Είμαστε έτοιμοι. Βλέπουμε λοιπόν το σύστημα απορρόφησης των κραδασμών. Όλο το πιάτο είναι τοποθετημένο έτσι. Βήμα 18. Σύνδεση των ESCs με την πλακέτα διανομής ενέργειας και με τον ελεκτή πτήσης. Κάθε ESC έχει δύο καλώδια τάσης, ένα κόκκινο και ένα μαύρο, το θετικό και το αρνητικό, και αυτά πρέπει να τα συνδέσουμε επάνω στην πλακέτα τροφοδοσίας. Παίρνουμε το κόκκινο και το συνδέουμε στο συν. Βλέπουμε εδώ επάνω στην πλακέτα διανομής τάσης υπάρχει ένα συν. Προσοχή που θα συνδέσουμε. Και το μαύρο το συνδέουμε στο πλην. Εδώ αν γίνει κάποιο λάθος θα προξενήσουμε βλάβη στα ηλεκτρονικά μας. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Επαναλαμβάνουμε και στα υπόλοιπα ESC. Το κόκκινο στο θετικό, το μαύρο στο αρνητικό. Το κόκκινο στο θετικό, το μαύρο στο αρνητικό. Και εδώ πάλι το ίδιο, στο τελευταίο. Το κόκκινο στο θετικό, το μαύρο στο αρνητικό. Και αφού τελειώσουμε με τα καλώδια τάσης των ESC, πρέπει να συνδέσουμε και τα καλώδια σήματος. Τα καλώδια σήματος είναι τα καλώδια με μαύρο και άσπρο, αυτά που είχαμε αριθμίσει στο προηγούμενο βήμα. Σε προηγούμενο βήμα είχαμε αριθμίσει τα καλώδια 1, 2, 3 και 4, είναι τα καλώδια σήματος. Αυτά πρέπει να συνδεθούν σε αυτήν εδώ την υποδοχή, αρχίζοντας από αριστερά το 1, 2, 3, 4, και προσέχουμε ώστε το άσπρο καλώδιο να κοιτάζει προς τα πάνω. Παίρνουμε το 1 και το συνδέουμε. Προσέχουμε, το άσπρο καλώδιο κοιτάει προς τα πάνω, το 2 κατόπιν, δίπλα. Σε αυτή την ειδική
υποδοχή που είναι για τα ESCs επάνω στον ελεκτή πτήσης. Συνδέουμε λοιπόν και το τέταρτο πάνω στον ελεκτή πτήσης. Τα ελέγχουμε. Να τα λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Βήμα 19. Προσάρτηση και σύνδεση του δέκτη του ραδιοπομπού. Μία ραδιοκατεύθυνση αποτελείται από τον πομπό και το δέκτη. Ο πομπός είναι ουσιαστικά το τηλεχειριστήριο και ο δέκτης αυτός που πηγαίνει επάνω στο σκάφος. Σε αυτό το βήμα θα συνδέσουμε το δέκτη με τον ελεκτή πτήσης. Εγώ χρησιμοποίησα τον δέκτη R9D που είναι της Radio Link. Ξεφεύγω λίγο από αυτό που προτείνει η Parallax και θα σας δείξω ακριβώς τα βήματα. Θα χρειαστούμε 6 καλώδια. Κάθε ένα καλώδιο σήματος ουσιαστικά είναι για τα σήματα throttle, aileron, elevator, rudder και gear. Καλό είναι αυτά τα καλώδια να τους έχουμε βάλει κάποια ονόματα επάνω. Ας πούμε για παράδειγμα έχω βάλει ένα G για το gear. Βλέπετε και στις δύο μεριές. Έχω βάλει ένα R για το rudder, ένα TAF για το throttle, ένα A για το aileron και ένα E για το elevator και πάμε να τα συνδέσουμε. Η σύνδεση, τα σήματα αυτά συνδέονται σε αυτή τη μεριά μεταξύ του 1 και 4, σε αυτή τη μεριά της πλακέτας. Πρώτα συνδέεται το throttle. Παίρνω λοιπόν το καλώδιο αυτό σήματος throttle και το συνδέω με το λευκό καλώδιο στην επάνω μεριά. Κατόπιν είναι το aileron με το καλώδιο το λευκό πάνω πάλι προς την επάνω μεριά, το elevator, πάλι το λευκό στην επάνω μεριά, το rudder, το gear και ένα βοηθητικό, το auxiliary. Κατόπιν περνάμε αυτά τα καλώδια μέσα από το σασί από την κεντρική τρύπα Αφού λοιπόν περάσουμε και τα 6 καλώδια μέσα από την κεντρική τρύπα του σασί, πάμε να συνδέσουμε τον δέκτη. Για το Radio Link η σειρά που πρέπει να συνδεθούν τα κανάλια είναι από τα αριστερά προς τα δεξιά είναι το aileron, το elevator δίπλα, το throttle, το rudder και το gear. Και εδώ είναι τα βοηθητικά, το auxiliary. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινάω λοιπόν με το aileron. Το elevator. Κοιτάω ποιο καλώδιο έχει εδώ. Το elevator.
το throttle, το rudder, το gear, και το auxiliary είναι το πρώτο τελευταίο. Ανάλογα με τον δέκτη που έχετε θα συμβουλευτείτε και το αντίστοιχο manual του δέκτη για να δείτε που είναι τα κανάλια. Επόμενο βήμα είναι να ασφαλίσω τώρα το δέκτη επάνω στο σασί. Αυτό γίνεται εύκολα με ένα δεματικό καλωδίον. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και δύο. Περνάμε το δεματικό. Και ασφαλίζουμε το δέκτη επάνω στο σασί και κατόπιν κόβουμε αυτό που περισσεύει και είμαστε έτοιμοι. Ο δέκτης μας είναι έτοιμος, τοποθετημένος και συνδεδεμένος με τον ελεκτή πτήσης. Βήμα 20. Σύνδεση καλωδίου ενέργειας της πλακέτας διανομής ενέργειας και ασφάλιση της μπαταρίας. Αυτό είναι το καλώδιο το οποίο συνδέουμε στην πλακέτα διανομής ενέργειας. Εδώ βλέπετε δύο χρώματα, κόκκινο, το θετικό και μαύρο το αρνητικό. Πάμε λοιπόν, συνδέουμε εδώ το κόκκινο και εδώ το αρνητικό. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Γυρίζουμε το elevate ανάποδα και πάμε να βάλουμε την μπαταρία μας. Χρησιμοποιώ μία 5300 αμπερόρια. Ασφαλίζουμε και στην άλλη μεριά. Βλέπουμε λοιπόν πρέπει να είναι κάπως έτσι και είμαστε έτοιμοι για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα.